τυρλά-τα-τα. Μια ομαδάρα στο βορρά είναι ο ΠΑΟΚ ο Τρανός, είναι ο δικέφαλος αητός, μες στα γκολ-ποστ ο Σαβουλίδης τα στόρια έχει κατεβάσει, με μπέλι και με γουναρί η μπάλα πια πως θα περάσει. Ο Ματσουράκης σταθερός, Βράκος ο Παπαδόπουλος, φιλότιμος ο Τερζανίδης και Σιφουνάς ο Ιωσήφιδης, Αντιδημάκου Δασλανίδη, Σαράφι με Αποστολίδη, ξέρουν κανόνια να πετάνε και ξένα δίχτυα να τρυπάνε, να πάψουν πια να μας μιλάνε αυτοί που δε μας αγαπάνε. Ο τυρλάτα τυρλάτα-τα, η μαύρη θύελα περνά, όταν ο ΠΑΟΚ ξεκινά τίποτα δεν το σταματά. Όσοι αντίπαλοι θα έρθουνε πρέπει καλά να το σκεφτούνε. Ο τυρλάτα τυρλάτα-τα, μια ομαδάρα στο βορρά είναι ο ΠΑΟΚ ο Τρανός, είναι ο δικέφαλος αητός, τα Αντιδημάκου Δασλανίδη, Σαράφι με Αποστολίδη, ξέρουν κανόνια να πετάνε και ξένα δίχτυα να τρυπάνε, να πάψουν πια να μας μιλάνε αυτοί που δεν μας αγαπάνε. Ο τυρλάτα τυρλάτα-τα, ο τα-τα-τα τυρλάτα-τα.